Καλώς ήρθατε στην εκπομπή «Δες τη διατροφή αλλιώς». Σοφιάννα Θεοφάνους, χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι στην εκπομπή «Δες τη διατροφή αλλιώς». Θα μιλήσουμε για κάποια διαφορετικά πράγματα εν συγκρίση με ό,τι έχεις ακούσει έως τώρα και θα πάρουμε και τη ζωή σου να τη δούμε λίγο διαφορετικά και τη διατροφή σου πώς μπορούμε να την βελτιώσουμε, αν χρειάζεται, δεν είμαι σίγουρος. Νομίζω ότι χρειάζεται. Καταρχάς, καλώς σας βρήκα και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ και θα μάθω καινούργια πράγματα. Χρειάζεται να γίνουν όλα όπως πρέπει για να γίνει μια πραγματική επιτυχία, ένας τρίαμβος. Είσαι ηθοποιός, είσαι συγγραφέας, είσαι καλλιτέχνης γενικά. Πολυτεχνίτης, ερημοσπίθης, όλα αυτά. Και φαντάζομαι ότι έχεις πολύ πνευματική εργασία μέσα στην ημέρα, η οποία συνδυάζεται και με σωματική κόπωση από τις πολλές πρόβες που έχεις για τις διάφορες παραστάσεις. Πώς λοιπόν καταφέρνεις μέσα σε αυτή την γεμάτη μέρα σου να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις καταρχάς διατροφικά, έτσι, δηλαδή υποθέτω ότι προσπαθείς να τραφείς σωστά, αλλά θέλω να μου πεις, ας πούμε, μια κακή μέρα, πώς μπορεί να είναι. Καλά το υποθέτεις, ότι προσπαθώ, γιατί δεν τα καταφέρνω πάντα. Και η αλήθεια είναι ότι έχω τον τελευταίο καιρό, ειδικά που είναι πιεσμένα τα πράγματα, έχω αρκετές ημέρες κακής διατροφής. Με τρομάζεις, αλλά θέλω να ακούσω τη συνέχεια. Αλλά μπορώ να σου πω τη χθεσινή μέρα κακής διατροφής, όπου επειδή ξύπνησα αργά και δεν θα προλάβαινα να πάω σε ένα ραντεβού που είχα, το μόνο πράγμα που έκανα για τον εαυτό μου ήταν να πιω έναν εσπρέσο, που συνήθως πίνω έναν εσπρέσο το πρωί, και φεύγοντας σαν την τρελή από το σπίτι, μετά πήρα ένα κουλούρι, αλλά φυσικά αυτό δεν με κράτησε καθόλου και μετά αναγκάστηκα και ξανά έφαγα κάτι δεν θυμάμαι, ζαμπονοειδές, τυρόπιτα, ξέρεις, κάτι τέτοιο, με σφολιάτε, εν πάση περιπτώσει. Με πειράζει κιόλας, αλλά ήταν η τελευταία, ας πούμε, λύση. Με τρομάζεις, αλλά θα ακούσω για τη συνέχεια. Περίμενε. Μετά με σαν διατροφικό θρίλερ εξέλισσεται μέχρι τώρα. Το χθεσινό ήταν διατροφικό, γιατί μετά πίναγα συνέχεια και δεν είχα χρόνο να φάω καθόλου. Οπότε, όταν γύρισα στο σπίτι το βράδυ, αυτό που θα ακούσω δεν θα σας αρέσει καθόλου. Δεν μπορώ να κλείσω και τα αυτιά. Ήταν, πώς το λένε, ήταν η ώρα 11 το βράδυ και αυτό που έκανα ήταν να φτιάξω, γιατί μου μύρισε, που λένε, αυγά τηγανιτά με πατάτες τηγανιτές. Δεν σ' αρέσει, είμαι σίγουρη. Εγώ αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι αν το σώμα σου μπορούσε να σου κάνει μήνυση, θα την είχε κάνει. Προφανώς. Μου την έκανε το επόμενο πρωί. Σου την έκανε. Γιατί σήμερα δεν μπορούσα, ας πούμε, να φάω το πρωί. Ένιωσα δυσφορία μεγάλη. Ένιωθα μεγάλη δυσφορία και ένιωθα και φουλ και δεν μπορούσα να φάω το πρωί. Θα ήθελες να δεις σε διατροφικό επίπεδο τι έχεις κάνει στο σώμα σου με αυτές τις συγκεκριμένες τροφές που έφαγες? Δεν είμαι σίγουρη. Θες, δεν θες να το δούμε όμως. Αλλά θα έχω το κουράγιο και το θάρρος να το δω, ναι. Ωραία. Όπως βλέπουμε, η ανάλυση μιας τυπικής ημέρας διατροφικά δείχνει αυξημένη πρόληψη θερμίδων, κατά 350 θερμίδες, αυξημένη πρόσληψη υδατραθράκων και ιδιαίτερα απλών ζαχάρων, λίπους, ιδιαίτερα κορεσμένου λίπους, ενώ αντίθετα η πρόσληψη πρωτεΐνης είναι χαμηλή. Επίσης, πρέπει να σημειώσουμε ότι και το προσλαμβανόμενο νάτριο είναι ιδιαίτερα αυξημένο λόγω κυρίως των σφαλιοτοειδών και των επεξεργασμένων τροφίμων. Από μια τέτοια διατροφή, σίγουρα δεν μπορούμε να περιμένουμε να έχουμε καλή ενέργεια και διάθεση να ανταπεξέλθουμε σωστά στις καθημερινές δραστηριότητες της ημέρας μας. Αυτό συμβαίνει στο σώμα μου. Αυτό συμβαίνει και εύχομαι να μην συμβαίνει κάθε μέρα, διότι υπάρχει τεράστια συγκέντρωση λίπους, όπως είδες, και πολύ χαμηλά ποσοστά πρωτεΐνης, που σταδιακά αυτό, σαν οργανισμό, θα σε εξασθενήσει πάρα πολύ. Συν το γεγονός ότι επειδή τα έχεις καταναλώσει όλα αυτά πάρα πολύ αργά, αμφιβάλλω αν μπόρεσες να κοιμηθείς εκείνη τη μέρα. Δεν ήταν και μια εύκολη χθεσινοβραδινή. Συνήθως ένα γεύμα με τόσο πολλά λιπαρά δημιουργεί καόρες, δημιουργεί δυσφορία. Ναι. Είναι αυτό που λέμε, θες να κοιμηθείς και ξυπνάς
χωρίς να μπορείς να έχεις ένα βαθύ και ξεκούραστο ύπνο. Και οι περισσότεροι ηθοποιοί έχουν αυτό το πράγμα και καλλιτέχνες, γιατί τρώνε πολύ αργά το βράδυ και έχουν αυτό το Αυτό πάντως, γιατί όλες οι παραστάσεις να είναι τόσο αργά. Μόνο στην Ελλάδα συμβαίνει αυτό το πράγμα. Ισχύει αυτό. Μόνο στην Ελλάδα. Και εγώ θέλω να δω μια παράσταση, μετά θέλω να φάω κάτι, να πιω ένα ποτήρι κρασί, αλλά πρέπει να το κάνω στις 12 ώρα το βράδυ. Ναι, παράδειγμα, τελείως. Γι' αυτό και οι περισσότεροι έχουμε γαστροϊσοφαγικές παλινδρόμες. Ναι. Εύχομαι μέσα από την εκπομπή μας να περάσει αυτό το μήνυμα και να γίνονται νωρίτερα οι παραστάσεις. Μακάρι. Ωραία. Πολύ συχνά φεύγεις βιαστικά το πρωί. Πώς θα σου φαινόταν η ιδέα να έχεις παρασκευάσει κάτι από το βράδυ, ας πούμε ένα ωραίο κουάκερ, ένα ωραίο πόριτς, και το πρωί να το βρεις έτοιμο για να μπορέσεις να το φας? Θα σου άρεσε αυτή η ιδέα? Πάρα πολύ, γιατί θα μου εξοικονομούσα και χρόνο επίσης. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε την πρώτη μας ιδέα, το γνωστό σε όλους πόριτς, που πολλοί το ξέρουν και ως κουάκερ. Είναι ένα πολύ δημοφιλές πρωινό τόσο στην Αγγλία όσο και στην Αμερική. Εγώ μάλιστα όταν έχω και πελάτες που είναι μικροί αθλητές, τους λέω κάτι που ισχύει στην πραγματικότητα, ότι οι έξυπνοι Αμερικάνοι αθλητές τρώνε το πρωί κουάκερ και οι Έλληνες το πρωί κουάκερ και το βράδυ τραχανά, που είναι επίσης ένα εξαιρετικό τρόφιμο. Πάμε να το φτιάξουμε λίγο διαφορετικά. Λάβουμε το μάτι. Θα φτιάξουμε μια διαφορετική παραλλαγή, θα το κάνουμε χορτοφαγικό. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε γάλα που χρησιμοποιείται συνήθως, θα χρησιμοποιήσουμε γάλα αμυγδάλου. Ωραία. Για πολλούς ανθρώπους το γάλα είναι πραγματικά δύσπεπτο και η αντικατάστασή του με κάποια φυτικής προέλευσης είναι ιδιαίτερα ευεργετικό. Θα χρησιμοποιήσουμε νυφάδες βρώμης, 2 κουταλιές, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε και δημητριακά ολικής άλεσης για να κάνουμε μια καλύτερη συμπλήρωση σε αμινοξέα. Καθότι δεν χρησιμοποιούμε τη ζωική τροφή, πρέπει με κάποιο τρόπο να κάνουμε ένα καλύτερο συνδυασμό των υλικών. Και θα βράσει αυτό? Θα βράσει αυτό και θα του δώσουμε μια γλυκιά γεύση χρησιμοποιώντας blueberries και cranberries, φρέσκια μπανάνα, όπως επίσης θα συμπληρώσουμε αυτό το πρωινό με περισσότερα αμινοξέα, συνδυάζοντας και λίγους ψιλοκομμένους ξηρούς καρπούς. Εδώ για τη δικιά μας την περίπτωση έχω βάλει καρύδι, αμύγδαλο, φουντούκι, κάσιους. Μπορούμε να βάλουμε και μέλι, μελάσα. Επειδή βάζουμε τα ξερά φρούτα δεν θα χρειαστεί. Και θα δεις ότι θα είναι πάρα πολύ νόστιμο. Αυτό μπορείς να το φτιάχνεις και από το βράδυ. Θα το αφήνεις στον πάγκο της κουζίνας και το πρωί που θα ξυπνήσεις θα το αφήσεις να πάρει λίγο θερμοκρασία δωματίου και πραγματικά είμαι σίγουρος ότι θα εκπλαγείς. Αρχίζει και δένει, ειδικά όταν χρησιμοποιούμε γάλα φυτικής προέλευσης, γίνεται και πιο γρήγορα και καλύτερο το δέσιμο. Τους κάνω και ένα ανακάτεμα. Άμα το αφήσουμε να κρυώσει θα πήξει περισσότερο? Ναι, θα πήξει, ναι. Σε 4-5 λεπτά θα έχει γίνει μια ωραία σφιχτή κρέμα. Τι ωραία. Μπορούμε να προσθέσουμε από πάνω και λίγους έξτρα ψιλοκομμένους ξηρούς καρπούς. Θα προσθέσουμε και λίγο κανέλα. Η κανέλα είναι ένα μπαχαρικό ιδιαίτερα χρήσιμο για τους ανθρώπους που έχουν θέματα με το ζάχαρο, όπως οι διαβητικοί, και βοηθάει καλύτερα και στην καλύτερη απορρόφηση όλων αυτών των θρεπτικών συστατικών και τη διαχείριση της γλυκόζης. Μια τέτοια είδους παρασκευή μπορεί για 3-4 ώρες τουλάχιστον να σε κρατήσει σε πολύ υψηλά θρεπτικά επίπεδα και να έχεις και αρκετή ενέργεια. Βέβαια, οι ώρες έτσι που δουλεύεις εσύ πραγματικά είναι σχεδόν ατέλειωτες. Είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ. Σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να σου φτάσει αυτό. Θα σου πρότεινα λοιπόν αντί το κουλούρι και την τυρόπιτα να μπορέσουν να φτιάξουν κάτι πολύ ωραία σαντουιτσάκια με κρίσπις και να μπορέσεις να τα πάρεις μαζί σου και να μπορέσεις να τα φας περίπου 3-4 ώρες μετά το κουάκερ. Πώς φαίνεται σαν ιδέα? Θα έχει τυρί Φιλαδέλφια, θα έχει τυρί γραβιέρα σε φέτες του τόστ. Μ' αρέσει πολύ. Θα πάρουμε λίγο τυρί Φιλαδέλφια. Το τυρί Φιλαδέλφια πολλοί κόσμος το φοβάται, αλλά αν χρησιμοποιήσεις μια μικρή ποσότητα έχει πολύ χαμηλά λιπαρά. Μπορούμε να γαρνίρουμε λίγες φρέσκες ψιλοκομμένες πιπεριές. Πολύ απλό. Πολύ απλό. Μπορούμε να προσθέσουμε, αν θέλουμε, και λίγο αγκουράκι. Μέχρι πόσες τέτοιες νόστιμες που φαίνονται? Δύο είναι μια χαρά, ναι. Μετά είναι που αρχίζουμε και ξεφεύγουμε. Μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι
Δεν είναι εδώ, περίμενε, είναι εδώ όμως. Και λίγα φρέσκα βότανα έτσι κι αλλιώς. Ορίστε. Και είσαι Πανέτοιμη. Όλα αυτά λοιπόν που σου προτείνουμε σήμερα στην εκπομπή, να ξέρεις, επιστημονικά λέγεται diet coaching. Σημαίνει ότι πώς εσύ μπορείς να διαχειριστείς τη διατροφή σου κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και επειδή αισθάνομαι ότι όλο αυτό το στρες και ειδικά την ώρα που έχεις να φας μπορεί να σε δυσκολεύει, δηλαδή ακόμα και αν εγώ σου πω ότι θα έχουμε κάποια σαντουιτσάκια ή οτιδήποτε, αισθάνομαι ότι θα τα φας πάρα πολύ βιαστικά, γρήγορα, ναι. διότι έχεις σημαντικές υποχρεώσεις μέσα στην ημέρα. Θα ήθελες λοιπόν να ακούσεις από την ψυχολόγο μας, την Μαργέλα Σχοινά, κάποια πολύ ωραία τρίκ για το πώς μπορείς να διαχειριστείς το φαγητό σου στο μέσο ακριβώς της ημέρας. Ακριβώς, πάρα πολύ, γιατί αυτό με αφορά πολύ το ψυχολογικό κομμάτι σε σχέση με τη διατροφή. Γιατί τον τελευταίο καιρό τρώω και γλυκά, ξέχασα να σου το πω. Ουσιαστικά θέλεις ένα αρχικό σχέδιο στο μυαλό σου που περίπου μπορείς να βάλεις τα 3 ώρα που χρειάζεται για να ανεβάζεις τη γλυκόζη σου. Ένας λοιπόν στοιχειώδης προγραμματισμός. Δεν μας πειράζει που μπορεί να αλλάξει, μπορεί να είναι 10:30, μπορεί να είναι 11, μπορεί να είναι εδώ ή μπορεί να είναι εκεί. Αυτό που πρέπει να σκεφτείς είναι η ώρα, ο χώρος και το είδος του φαγητού. Όσον αφορά την ώρα, πρέπει να υπολογίσεις 10 λεπτά, 20 λεπτά. Αναλόγως ποια είναι η ποσότητα του φαγητού που είναι η ώρα να καταναλώσεις. Όσον αφορά το χώρο, θέλεις ένα χώρο σχετικά ήρεμο, να είναι λίγοι αντιπερισπασμοί, να μην είναι ας πούμε μέσα στη δουλειά σου, την ώρα που πρέπει να σηκώνεις τηλέφωνα, να μιλάς με ανθρώπους ή να τρέχεις, να ανεβαίνεις, να κατεβαίνεις σκάλες. Χρειάζεσαι κάποιο σημείο που μπορείς να καθίσεις, γιατί όταν είμαστε καθισμένοι δίνουμε και το μήνυμα στο σώμα μας ότι εδώ υπάρχει ηρεμία και τώρα μπορούμε με την ισχύα μας να καταναλώσουμε το φαγητό μας. Πάρα πολύ σημαντικό, μασάω αργά. Εκείνη την ώρα που τρώω δεν ασχολούμαι με άλλα πράγματα, δεν αφήνω καν το μυαλό μου να φύγει. Θέλω να απολαμβάνω την μπουκιά. Θέλω να βλέπω το φαγητό μου, θέλω να χρησιμοποιώ τις αισθήσεις μου, το μυρίζω, βλέπω την υφή του, το νιώθω, το ευχαριστιέμαι. Δεν είναι σίγουρα ώρα να σκεφτώ προβλήματα, να λύσω θέματα, να σπεύσω να κάνω πράγματα που δεν έχω προλάβει ακόμα, να σκεφτώ άσχημες εμπειρίες. Σκέφτομαι θετικά και σκέφτομαι ήρεμα. Τι σημαίνει αυτό? Καλύτερα να αφοσιωθώ, να αφιερώσω τη σκέψη μου σε αυτό που τρώω εκείνη την ώρα και να σκέφτομαι τι ωραία που φροντίζω τον εαυτό μου, τι ωραία που γεμίζω τις μπαταρίες μου, τι ωραία που ανεβάζω τη γλυκόζη μου όπως πρέπει και όσο πρέπει και έτσι τώρα η μέρα μου θα συνεχιστεί πολύ πολύ όμορφα. Ολοκληρώνω τη διαδικασία λέγοντας «Μπράβο μου που με φρόντισα». Μπράβο μου που με φρόντισα. Εξαιρετικό, έτσι. Δεν είναι και εύκολο να το πεις, Δεν είναι καθόλου και αντιλαμβάνεσαι και εσύ ότι πάρα πολλοί κόσμος λειτουργεί υπό τις ίδιες συνθήκες σε καθημερινή βάση, στην ουσία όχι καταναλώντας, αλλά καταβροχθίζοντας γεύματα. Ναι, ισχύει. Συνεχίζουμε λοιπόν την ημέρα μας και υποθέτω ότι είναι αρκετές οι ώρες ακόμα μέχρι τις 9-10 η ώρα που θα γυρίσεις το βράδυ, οπότε σίγουρα χρειάζεσαι περισσότερη τροφή. Γενικά είναι καλό να ξέρεις ότι κάθε 2 με 3 ώρες τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα πέφτουν, οπότε αν δεν μπορέσεις να δώσεις στο σώμα σου κάποια καλή πηγή φυσικών υδατανθράκων, το μυαλό, επειδή δουλεύει καθαρά με γλυκόζη, δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει σωστά. Γι' αυτό και συμβαίνει πολλές φορές, ας πούμε, σε κάποια πρόβα, σε κάποια παράσταση, λόγω εξάντλησης της γλυκόζης από το αίμα, να ξεχνάς τα λόγια, να δυσκολεύεσαι να συγκεντρωθείς. Εδώ λοιπόν σου έχουμε 2-3 εξαιρετικές ιδέες, όπου θα σε βοηθήσει να είσαι διαρκώς σε πνευματική διέγερση. Θα ξεκινήσουμε από τις πιο απλές μέχρι τις λίγο πιο σύνθετες. Η πιο απλή που μπορεί να κάνει κάποιος είναι να πάρει ξηρούς καρπούς με ξερά φρούτα και δημητριακά ολικής άλυσης. Δεν άκουσα να δεις πόσο τραγανό είναι. Αυτό. Μαζί με ένα ξηρό καρπό να καταλάβεις και τη χημεία που κάνει. Πολύ νόστιμο. Πολύ νόστιμο. Αυτό θα ήθελα και ένα φρούτο για να γίνει μια τέλεια διάδα. Το επόμενο πράγμα που μπορώ να κάνω είναι να χρησιμοποιήσω τους ίδιους ξηρούς καρπούς και ξερά φρούτα. Εδώ υπάρχει μια διαφορά. Τους έχω βάλει τους ξηρούς καρπούς με τα ξερά φρούτα σε λίγο νερό για 10 λεπτά για να φουσκώσουν, να μαλακώσουν και να γίνουν πιο εύπεπτοι. Για ανθρώπους που έχουν κατά καιρούς κάποια πεπτικά προβλήματα όπως εσύ, θα τους προτιμούσα να τους μουσκεύεις από 10 λεπτά έως μισή ώρα, να πετάξεις το νερό και να τους αφήσεις να απορροφήσουν όσο υπόλοιπο νερό μπορούν να κρατήσουν. Μάλιστα. Μια άλλη ωραία εναλλακτική λύση είναι πάλι ξηρή καρπή, ξερά φρούτα με μια μικρή μπανάνα. Αυτές είναι οι μπανάνες κρήτες, είναι πολύ νόστιμες και, πολύ μικρές και παιδικές.
Εδώ έχουμε κάτι αντίστοιχο, μία μικρή μπανάνα με μία μπάρα από ξηρούς καρπούς και ξερά φρούτα. Δηλαδή είναι σαν να πήραμε αυτό και να το φτιάξαμε μπάρα. Και εδώ έχουμε ένα μήλο που το μόνο που χρειάζεται είναι ένα καλό πλύσιμο και ένα σκούπισμα με μία μπάρα δημητριακών όπου θα μπορούσε να το έχεις μαζί σου. Τέλος, θα πρότεινα κατά τη διάρκεια της μέρας να πιεις τουλάχιστον 2-3 αφεψίματα. Εδώ έχουμε ένα εξαιρετικό χρώμα, το οποίο είναι από ένα αφέψιμα ο ιβίσκος, το οποίο θεωρείται και φυσικό διουρητικό. Ειδικά αν έχουμε κάποια δυσπεψία, έχουμε φάει βαριά, έχουμε φάει ένα γεύμα που είχε πολύ αλάτι. Πίνοντας ένα φλιτζάνι τσάι αμέσως μετά, μας βοηθάει στη διούρηση και να μην γίνει μεγάλη κατακράτηση. Και τέλος, λίγο πριν τον ύπνο, θα πρότεινα ένα αφέψιμα από χαμομήλι και τίλιο, το οποίο λειτουργεί ως φυσικό ερεμιστικό για τον οργανισμό, για να κάνεις ένα βαθύ και ξεκούραστο ύπνο. Μάλιστα. Να δοκιμάσω. Για δοκίμασα αυτό, να μου πεις. Το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον εγώ. Ναι. Και μόνο το χρώμα του σε προκαλεί... Είναι λίγο ξινούλη. Είναι λίγο ξινό, ναι. Θα μπορούσες να βάλεις λίγες σταγόνες λεμόνι, αν θα ήθελες να του σπάσεις λίγο την οξύτη ή μια φέτα λεμόνι, να το κάνεις λίγο πιο δροσερό. Δεν θα γίνει πιο ξινό? Όχι. Είναι στιφό, δεν είναι ξινό. Α, μάλιστα. Εντάξει, και εδώ τώρα θα κινηθώ αμέσως. Στην υγειά σας, αυτό θα πάρω. Ωραία. Πάμε λοιπόν για το τελευταίο μεγάλο ευχαριστώ που θα πει στο τέλος της μέρας. Αυτό τώρα πια που μας έχει μείνει είναι το βασικό σου γεύμα. Ανήκεις στην ειδική κατηγορία των Ελλήνων που τρώνε αργά το βράδυ, ναι. Όμως αυτό το βραδινό ξέρουμε ότι θα πρέπει να είναι κάτι πιο ελαφρύ, κάτι γρήγορο. Δουλεύεις ήδη πάρα πολλές ώρες την ημέρα. Δεν μπορεί να κάτσεις τώρα να φτιάξει παστίτσιο και μουσακά. Φαντάζομαι όμως ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα υλικά από το παστίτσιο και να κάνουμε μια ωραία σαλάτα με ζυμαρικά, με κοινόα, με λαχανικά. Να βάλουμε. Ωραία ιδέα. Το κοινόα είναι πολύ ωραία ιδέα. Να βάλουμε και κάποια καλή πηγή πρωτεΐνης και να κάνεις ένα ωραίο γεύμα το οποίο θα σε θρέψει και θα σε βοηθήσει και κατά τη διάρκεια της νύχτας και να χωνέψεις σωστά και να κάνεις και ένα βαθύ και ξεκούραστο ύπνο. Τι θα έλεγες? Πολύ. Και ήθελα να ρωτήσω κάτι. 2 ώρες πριν τον ύπνο? Ναι, καλό είναι 1 με 2 ώρες πριν να μην έχουμε καταναλώσει κάποιο φαγητό, διότι κατά τη διάρκεια του ύπνου το σώμα δαπανάει ενέργεια προκειμένου να χωνέψει, την οποία θα στη στερήσει από τη διάρκεια της ξεκούρασής σου. Δηλαδή, όσο πιο νωρίς έχεις πάει, τόσο πιο πολύ χρόνο έχεις για ξεκούραση στη συνέχεια. Για να παρασκευάσουμε ένα γεύμα, αυτό που λέμε ως πλήρες γεύμα, πρέπει να συμπεριλάβουμε τουλάχιστον 3 στοιχεία. Μια μερίδα τροφής ζωικής προέλευσης για τις πρωτεΐνες και τα αμινοξέα που χρειαζόμαστε κατά τη διάρκεια της μέρας. Μια μερίδα αμύλου με πολύ πλούσιο σε φυτικές ίνες, όπως το κοινόα ή τα ζυμαρικά ολικής άλυσης, και θα χρειαστούμε και μια καλή πηγή φυτικής προέλευσης, όπως τα φρέσκα λαχανικά. Θα φτιάξουμε λοιπόν μια ωραία σαλάτα, όπου θα αναμίξουμε κοινόα με ζυμαρικά, σολομό και φρέσκα λαχανικά. Μπορείς να έχεις μόνο, ας πούμε, κοινόα? Ναι, ναι, μπορείς και μόνο κοινόα ή μόνο καλαμπόκι ή μόνο τα ζυμαρικά. Απλώς τώρα εδώ, για να δώσουμε μια μεγαλύτερη έμφαση στην ποιότητα των υδατανθράκων, θα αναπτύξουμε 2 διαφορετικά είδη αμύλου. Το κοινόα, ξέρεις, θεωρείται από τα δημητριακά, το οποίο είναι το πιο πλούσιο σε σίδηρο και αμινοξέα. Θα προσθέσουμε σολομό καπνιστό, ο οποίος μπορείς να τον έχεις και στο ψυγείο. Θα δεις ότι αυτή είναι μια συνταγή που μπορεί να είναι σε λιγότερο από 5 λεπτά. Ναι. Έτσι, δηλαδή 5 λεπτά θες να καθαρίσεις τα λαχανικά σου, να τα ψιλοκόψεις. Θα βάλουμε ντοματίνια, θα βάλουμε κόκκινη πιπεριά, να το εμπλουτίσουμε και σε βιταμίνη C. Θα βάλουμε και φρέσκο αγκουράκι που είναι πάρα πολύ πλούσιο σε κάλιο. Θα βάλουμε λίγο φυσικό θαλασσινό αλάτι, πολύ πλούσιο σε ιχνοστοιχεία, μέταλλα και ιόδιο. Θα βάλουμε λίγο φρέσκο μαϊντανό. Ή και ό,τι άλλο μυρωδικό μας αρέσει. Ή ό,τι άλλο μυρωδικό έχουμε. Καλό θα είναι, αν μπορείς, να έχεις στο μπαλκόνι σου μία γλάστρα με βασιλικό, μία με δυόσμο. Έχω. Θα βάλουμε φρέσκα μυρωδικά. Θα βάλουμε λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι για το άρωμα. Τα βάζεις όλα πριν και μετά βάζεις... Και μετά θα ανακατέψουμε λίγο ξύδι βαλσαμικό που ταιριάζει πάρα πολύ στην περίπτωσή μας. Έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Δεν κάνουμε κατάχρηση στο ελαιόλαδο γενικά. Το ελαιόλαδο είναι μία ομήτροφη και από τη φύση της ως ομήτροφη το σώμα την αξιοποιεί πολύ καλύτερα από ό,τι αν είναι μαγειρεμένη. Εδώ θα δεις τώρα σε πόσο λίγο χρόνο
που αν είχαμε και ένα χρονόμετρο να μας μετρήσει, θα σπάγαμε το ρεκόρ μαγειρέματος, το ρεκόρ Guinness. Λοιπόν, πάμε τώρα να σε κεράσω και την πρώτη μπουκιά και θα μου πεις τη γνώμη σου. Να βάλω και ένα ωραίο ντοματίνι, να δώσω χρώμα. Για να σε δω λοιπόν. Και να πεις. Για στα χέρια σου, αυτό θα πω. Για στα χέρια σου. Το λατρεύεις αυτό το γεύμα? Ναι, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να μου το σερβίρεις και κανονικά. Βεβαίως. Γυμνάζεσαι, έχεις χρόνο να γυμναστείς? Θέλεις να πάμε σε μια άλλη ερώτηση? Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Είναι η απάντηση. Η μόνη γυμναστική που κάνω είναι ότι ανεβαίνω τις σκάλες του σπιτιού μου και ότι προσπαθώ να περπατάω πολύ, αλλά θα με χαρακτήριζα έτσι ελαφρά τεμπέλα, ελαφρώς τεμπέλα. Το έχω σκεφτεί να ξεκινήσω, δεν μου αρέσει το γυμναστήριο καθόλου. Είμαι δηλαδή από αυτούς τους ανθρώπους που χρειάζεται να βρω κάτι με το οποίο να συνδεθώ λίγο προσωπικά, δηλαδή να μου αρέσει κιόλας, να μην έχει έντονη άσκηση γιατί δεν μπορώ. Και έχουμε και κάποια πρόταση γι' αυτό. Εγώ θέλω να σου πω πριν από αυτό ότι μια πολύ σημαντική πληροφορία, ότι κάθε 72 ώρες που δεν γυμνάζει μια μυϊκή ομάδα, αυτή φθήρεται. Και η μυϊκή ομάδα δεν είναι μόνο τα πόδια που λες περπατάω, ανεβαίνω τις σκάλες, είναι κοιλιακή, ραχαίη, στήθος, πλάτη. Αυτούς, αν σκεφτείς για κάθε 72 ώρες που δεν τους έχεις γυμνάσει, τι πρόβλημα μπορεί να δημιουργήσει αυτό αργότερα στη ζωή σου όσον αφορά την μυϊκή σου κατάσταση. Λοιπόν, Σοφιάνα, ακούγοντας την κουβέντα τόση ώρα με τον Βαγγέλη, έχω φτάσει στο ασφαλές συμπέρασμα ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ανήκει στην μεγάλη μερίδα του κόσμου και των συμπολιτών μας. Ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκινάς την ημέρα σου με στρες, φεύγεις χωρίς να προλάβεις να φας το πρωινό σου, πηγαίνεις στη δουλειά, όπου συνεχίζεις να στρεσάρεσαι, συνεχίζεις να ικανοποιείς τις ανάγκες των άλλων και καταλήγεις το βράδυ σπίτι σου χωρίς πνοή και χωρίς διάθεση να κάνεις έστω και το παραμικρό για εσένα. Δώσε στον εαυτό σου την ευκαιρία να χαλαρώσει για 3 λεπτά ακούγοντας ένα πολύ ωραίο μουσικό κομμάτι που αγαπάς. Στη συνέχεια θα σηκωθείς, θα βάλεις το στρωματάκι στο σαλονάκι του σπιτιού σου και θα ξεκινήσεις να κάνεις μία σειρά από διατατικές ασκήσεις οι οποίες θα έρθουν να ενεργοποιήσουν το σώμα σου και να σε βγάλουν από την κακή στάση την οποία λόγω εργασίας έχεις στη διάρκεια της ημέρας σου. Οι πρώτες ασκήσεις που θα κάνουμε θα είναι ασκήσεις διάτασης, ασκήσεις ενεργοποίησης, να σε φέρουν σε μια φυσιολογική θέση και να ανεβάσουν και τοπικά σε επίπεδο μυϊκό τη θερμοκρασία στο σώμα σου. Στη συνέχεια θα περάσουμε και θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις ενδυνάμωσης και στο τέλος θα αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να ηρεμήσουμε, για να ρίξουμε τους σφυγμούς μας και να προετοιμάσουμε τον οργανισμό για ένα χαλαρό μπανάκι και ένα πάρα πολύ ωραίο θρεπτικό γεύμα που θα είναι και το βασικό γεύμα της ημέρας σου. Θα ξεκινήσουμε από ύπτια θέση, όπου θα προσπαθήσουμε να μακρύνουμε, Σοφιάνα. Είναι αυτό το οποίο έχουμε πολύ ανάγκη. Στην καθιστή θέση, στην οποία μπορεί να βρίσκεσαι για 8-10 ώρες την ημέρα, το μόνο σίγουρο είναι ότι η σπονδυλική σου στήλη, επέτρεψέ μου την έκφραση, κάθεται. Άρα θέλω να απλώσουμε τα χεράκια μακριά προς τα πίσω, τα πόδια μακριά μπροστά και να νιώσουμε τον κορμό να απλώνει, να νιώσουμε τους σπόνδυλους έναν να ανοίγει. Για να δυναμώσουμε τον κορμό μας, για να δυναμώσουμε τον πυρήνα μας, αλλά ταυτόχρονα να κάνουμε και μια θαυμάσια άσκηση λειτουργικότητας για την πλάτη και τους ραχαίους μυς, θέλω να έρθουμε στην θέση αυτή, στηριζόμενοι στα γόνατά μας και στους αγκώνες μας. Αυτό που θα προσέξουμε είναι ο αγκώνας να είναι σωστά τοποθετημένος ακριβώς κάτω από την νομική ζώνη. Σπρώχνω ελαφριά τον κορμό προς τα πάνω και μένω σταθερά στο σημείο αυτό. Με την άσκηση αυτή έχουμε μια πάρα πολύ καλή ενεργοποίηση τόσο του ορθού κοιλιακού όσο και των λοξών κοιλιακών. Μπορούμε την άσκηση αυτή να μείνουμε για 20 με 30 δευτερόλεπτα, να χαλαρώσουμε και να επαναλάβουμε 3 έως και 4 φορές. Σοφιάνα, θα σου πρότεινα την ρουτίνα των διατατικών ασκήσεων να την καθιερώσεις καθημερινά. Καθημερινά επιστρέφοντας στο σπίτι, να κάνεις αυτή την απλή σειρά διατάσεων. Είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει το σώμα σου να ξεκλειδώσει, είναι κάτι που θα σε βοηθήσει να χαλαρώσεις και να απολαύσεις το υπόλοιπο της ημέρας σου. Όσον αφορά τις ασκήσεις ενδυνάμωσης, αυτό που θα σου πρότεινα είναι ότι μέρα παραμέρα επίσης θα μπορούσες να τις εκτελείς. Δεν χρειάζεται πάνω από 10 με 15 λεπτά να αφιερώσεις χρόνο τουλάχιστον στην αρχή.
Τι λες τελικά, πιστεύεις ότι μπορούν να γίνουν αυτές οι απλές ασκήσεις που μας έδειξε ο Δημήτρης? Αρχικά ναι, αλλά χρειάζεται και λίγο θέληση και επιμονή και εσείς, είναι και προσωπικό το θέμα, αλλά νομίζω ότι αυτά θα μπορούσα να τα κάνω. Η καθημερινή, η τακτική άσκηση αυξάνει και τη μυϊκή μάζα, αυτή αυξάνει με τη σειρά της και το μεταβολισμό, αυτή αυξάνει μετά και την ικανότητά μας για το τι θερμίδες μπορούμε να καταναλώσουμε μέσα στην ημέρα. Οπότε, ακόμα και αν θες να φας που και που ένα γλυκό, αν γενικά γυμνάζεσαι, θα το καίει ο οργανισμός από μόνος του. Θα είναι σαν να κάθεσαι και να καίεις θερμίδες. Οπότε, νομίζω ότι το κίνητρο είναι ενδιαφέρον για να βάλεις την άσκηση στη ζωή σου. Ναι. Τώρα λοιπόν που ολοκληρώσαμε το ημερήσιο διατροφικό μας πλάνο, θέλεις να δεις ποια είναι τα καινούργια διατροφικά στοιχεία της ημερήσιας διατροφής σου? Βέβαια. Βέβαια θέλω να το δω, γιατί νομίζω ότι θα είναι σίγουρα πολύ καλύτερο. Για να το δούμε λοιπόν και στην πράξη. Όπως βλέπουμε στο προτινόμενο πλάνο, η διατροφική ανάλυση μας δίνει ότι είναι πλήρως ισορροπημένο. Η διατροφική ανάλυση δείχνει ότι οι προσλαμβανόμενες θερμίδες είναι ισορροπημένες. Η πρόσληψη υδατανθράκων έχει βελτιωθεί σημαντικά. Το ίδιο και η πρόσληψη λιπαρών, το οποίο είναι κυρίως από πολυακόριστα καλά λιπαρά οξέα. Η πρόσληψη πρωτεϊνών είναι ισορροπημένη και σίγουρα βοηθάει η καλή ημική κατάσταση και το σώμα μπορεί να ανταπεξέλθει σωστά στις δραστηριότητές του. Ενώ η πρόληψη αλατιού έχει μειωθεί σημαντικά και είναι πλήρως ισορροπημένη. Ένα τέτοιο πλάνο σίγουρα μπορεί να βοηθήσει σε καλύτερη ενέργεια, διάθεση, καλύτερη υγεία για να μπορούμε να είμαστε υγιείς και χαρούμενοι. Τι λες λοιπόν, αξίζει τον κόπο να προσπαθήσεις να κάνεις αυτές τις μικρές αλλαγές που προτείναμε? Νομίζω ότι αξίζει και θα προσπαθήσω πραγματικά να το κάνω, γιατί βλέπω και τη διαφορά και όντως είναι απαραίτητο να ισορροπείς κάποια πράγματα στη διατροφή σου. Να μην είναι μόνο αυτό έτσι ακριβώς, και μόνο το άλλο. Οπότε νομίζω ότι αυτά καλύπτουν κιόλας τις ημερήσιες ανάγκες, έτσι. Απόλυτα, όπως είδες. Ωραία. Και με βάση τα στατιστικά στοιχεία. Ωραία, ωραία. Πριν κλείσουμε, θα ήθελες να με ρωτήσεις κάτι μετά από όλα αυτά τα ωραία πράγματα που... Θέλω να ρωτήσω ποιο είδος καφέ είναι πιο εύπεπτο και καλύτερο να πίνω. Η επιλογή του καφέ που θα κάνουμε έχει να κάνει και με την ιδιοσυγκρασία μας. Αν έχουμε ένα άτομο που είναι υπερδραστήριο ή είναι νευρικό, του πεις να πίνει κάποιον στιγμιαίο καφέ, ή όλοι οι καφέδες που πίνει μέσα στην ημέρα, κατά τη διάρκεια της ημέρας είναι 3-4 στιγμιαίοι καφέδες που έχουν υψηλή συγκέντρωση καφέινης, αυτό σίγουρα θα τον κάνει λίγο πιο νευρικό στην καθημερινότητά του. Αν σου αρέσει ο καφές και πιεις 4 εσπρέσο μέσα στην ημέρα, καταλήγεις στην ίδια νευρική συμπεριφορά με αυτό που έχει πιει τους στιγμιαίους. Εγώ είμαι μεγάλη φαν όμως του εσπρέσο. Πίνεις το φρέντο εσπρέσο τότε που έχει μεγαλύτερη διάρκεια, μπορεί να σε ενυδατώνει κιόλας και μέχρι 3 καφέδες την ημέρα, και αν μπορείς να τους πίνεις και σκέτους ακόμα καλύτερα, γιατί ενεργοποιείς και το μεταβολισμό, είναι ακόμα καλύτερο. Για τον ντεκαφέινε τι γνώμη έχεις? Μια χαρά είναι. Αν σου αρέσει ο καφές, εκεί που λέμε ότι μπορείς να πιεις αν 3 καφέδες την ημέρα, ο τελευταίος θα σε βοηθήσει και να έχεις μια καλύτερη διαχείριση στον ύπνο σου κατά τη διάρκεια της νύχτας. Άρα είναι ασφαλής, γιατί έχω ακούσει ναι, διάφορα. Ασφαλές. Και το άλλο που με ενδιαφέρει, επίσης, επειδή είμαι λάτρης και των γλυκών. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι οι άνθρωποι τρώνε γλυκά επειδή δεν τρέφονται σωστά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αν δηλαδή την ώρα που θέλεις εσύ να φας κάποιο γλυκό, έχεις καταναλώσει αυτό το ωραίο κουπάκι με τους μουσκεμένους ξηρούς καρπούς, με τα ξερά φρούτα, έχεις πει το αφέψιμά σου, πρακτικά είναι δύσκολο το σώμα σου να ζητήσει να φάει κάποιο γλυκό. Συνήθως το ζητάει λόγω της υπογλυκαιμίας. Καταφέρνεις λοιπόν κατά τη διάρκεια της μέρας να έχεις ένα ισορροπημένο διαιτολόγιο. Έτσι ακριβώς όπως το παρουσιάσαμε και το δείξαμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής, πιστεύω ότι θα θες να φας γλυκό επειδή θα το θες, επειδή αξίζει τον κόπο, επειδή είναι νόστιμο. Και πάλι δεν θα χρειαστεί να φας ολόκληρο. Συνήθως 4-5 μπουκές ή μια μικρότερη ποσότητα να είναι αρκετή. Μια πάρα πολύ καλή λύση είναι η σοκολάτα ή η μπίτερ. Με το πολύ κακάο, το λιγότερο γάλα για την περισσότερη ζάχαρη. Οπότε αυτή είναι μια καλή λύση, η οποία είναι και τονωτική. Ειδικά όταν έχουμε αυτό το μικρό συνδυασμό με τους μουσκεμένους ξηρούς καρπούς και τα φρούτα και ένα κομματάκι σοκολάτα, φτιάχνει λίγο και την σερωτονίνη μας και τη διάθεση, αλλά μέσα όλο αυτό το πακετάκι μαζί. Ωραία, ευχαριστώ, γιατί αυτό ήθελα πολύ. Δεν θα ήθελα δηλαδή να κόψω τη σοκολάτα που μου αρέσει. Σε ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Πιστεύω μαζί με σένα και άλλοι άνθρωποι που τυχόν ταυτίστηκαν με την δική σου έντονη καθημερινή δραστηριότητα να βρήκανε λύσεις. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καινούργια και πολύ ωραία πράγματα και χρήσιμα που έμαθα, γιατί νομίζω το βασικότερο είναι να φροντίζεις το σώμα σου, οπότε και το μυαλό σου και το πνεύμα σου. Σώμα, μυαλό και ψυχή, και τα τρία μαζί. Ναι, είναι... Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ωραία
έτσι εμπειρία φαγητού, ας πούμε.